Muchas gracias. Ευχαριστώ πολύ. Muy buenas tardes Καλησπέρα a todos y a σε todas. όλους και σε όλες. Quiero Θα ήθελα agradecer να muy ευχαριστήσω especialmente ειδικά a la directiva de Syriza por το esta ΣΥΡΙΖΑ invitación que για me han αυτήν formulado την πρόσκληση para που que μου juntos απίφθηναν, ώστε όλοι intercambiemos μαζί να experiencias en ανταλλάξουμε este εμπειρίες maravilloso teatro μέσα σε αυτό το πανέμορφο y μέγαρο realmente και θέατρο, αν el θέλετε. tema Και το θέμα de esta charla, αυτής της el neoliberalismo, capitalismo y neoliberalismo, με τον νεοφιλελευθερισμό και la τον crisis καπιταλισμό democrática και y la experiencia latinoamericana. Escuchaba recién atentamente las palabras del señor secretario general en cuanto a la experiencia latinoamericana como laboratorio. En realidad, América Latina y América del Sur, para ser más exactos, fue el primer laboratorio donde se experimentó el neoliberalismo. Mi país, la República Argentina, durante la década de los años 90, vivió la experiencia neoliberal. Στη δεκαετία του 90 ζήσαμε ακριβώς τον νέο φιλελευθερισμό σαν εμπειρία. Και εκεί γίνανε ιδιωτικοποιήσεις, όλα ιδιωτικοποιήθηκαν. Άρα το κράτος έχασε τα βασικά εργαλεία επέμβασης ή παρέμβασης στην αγορά και στην οικονομία. Και βεβαίως ένα ακόμα θέμα ήταν η μετατροπή του νομίσματος, το οποίο μας έβαλε σε μεγάλα χρέη και μας έβαλε βεβαίως σε επαφές με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, με το δούνο του, και ουσιαστικά εμείς ήμασταν υποχρεωμένοι να δίνουμε ραπόρτο κάθε χρόνο. Αυτό βεβαίως δεν συνέβη στη χώρα μου μονάχα. Σε όλη τη δεκαετία του 90 και μέχρι το τέλος του 20ου αιώνα, σε όλη την περιοχή, στο Εκουαδόρ, στον Ισημερινό, δηλαδή στη Βολιβία, επίσης υπήρξαν τέτοιου είδους εμπειρίες νεοφιλελευθερισμού, οι οποίες δημιούργησαν πραγματικές κοινωνικές τραγωδίες. Είδαμε ανθρώπους οι οποίοι βρέθηκαν στο περιθώριο, που έχαναν τη δουλειά τους και δεν μπορούσαν να ξαναμπούν στην αγορά εργασίας, συνταξιούχους οι οποίοι για τη διάρκεια 18 ετών, κατά τη διάρκεια 18 ετών είδανε παγωμένα τα έσοδά τους. Αυτό είχε γίνει από την κυβέρνηση το 1985 μέσω 3 διαταγμάτων και για 18 χρόνια παγώσανε ουσιαστικά τα έσοδα των συνταξιοδοτούμενων, των συνταξιούχων. Αυτή η τραγωδία, η κοινωνική τραγωδία, τι έδειξε? Από τη μία ότι έγινε λιγότερο, ότι επλήγει η κοινωνία, διότι μέσω των ιδιωτικοποιήσεων βεβαίως επλήγησαν τα αγαθά και πράγματα άλλα τα οποία ανήκαν στο κράτος, όπως είναι το πετρέλαιο, όπως είναι οι μισθοί, όπως είναι πράγματα τα οποία είχαν να κάνουν με τους εργαζόμενους, η αεροπορική σύνδεση, η αεροπορική εταιρεία. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μπήκαμε μετά σε ένα πολύ μεγάλο χρέος. Ένα χρέος το οποίο είχε ήδη ξεκινήσει κατά τη διάρκεια της στρατιωτικής δικτατορίας. Όταν έγινε το πραξικόπημα τον Μάρτιο του 1976 στη χώρα μου, το χρέος δεν ήταν πάνω από 7 δις δολάρια. Όταν τελείωσε η δικτατορία όμως, η οποία είχε σαν αποτέλεσμα πάρα πολλοί Αργεντινοί να χάσουν τη ζωή τους, να είναι αγνοούμενοι, και μετά συνεχίστηκαν με τον πόλεμο των Μαλβίνων, χρωστάγαμε πάνω από 40 δις δολάρια. Και μετά ήρθε άλλη κυβέρνηση, η οποία με τον Αλφωσίν δεν μπόρεσε να θεραπεύσει την κατάσταση. Και εμείς σαν σοσιαλδημοκράτες, και αυτό ήταν μια, ας το πούμε, ευρωπαϊκή μορφή σοσιαλδημοκρατίας, η οποία όμως δεν μπόρεσε να αναπτύξει τις πολιτικές που είχε. Και μετά η εμπειρία του νεοφιλελευθερισμού ξεκίνησε στη δεκαετία του 90. Το χρέος συνέχισε με ακόμα μεγαλύτερη ένταση, λόγω επίσης της μετατροπής του νομίσματος, και μάλιστα ξεκίνησε 1 προς 1, $1, 1 πέσο Αργεντινής.
Και ξέρετε πολύ καλά ότι σε καμία περίπτωση δεν μπορεί η οικονομία της Αμερικής να έχει 1-1 με την οικονομία της Αργεντινής. Έτσι λοιπόν συνεχίστηκε το μοντέλο του νέου φιλελευθερισμού, το οποίο είχε ήδη ξεκινήσει από την δικτατορία και μετά από την προηγούμενη κυβέρνηση, και η οποία έφτασε στο απόγειο του στην δεκαετία του 90. Παράλληλα στις Ηνωμένες Πολιτείες άρχισαν να εμφανίζονται από εκεί οι τράπεζες επενδύσεων με μια μεγάλη οικονομική μεταρρύθμιση με τον Κλίντον από εμπορικές. Δηλαδή ουσιαστικά οι εμπορικές τράπεζες δανείζαν χρήματα και σε επιχειρηματίες και σε πολίτες για να παράξουν καλύτερα, περισσότερο υπηρεσίες ή αγαθά. Τα χρήματα λοιπόν από τις τράπεζες έμπαινε μέσα στην αγορά και στην παραγωγική γραμμή αγαθών και υπηρεσιών για να μπορέσουν αυτά να επεκταθούν. Με την εμφάνιση λοιπόν αυτών των επενδυτικών τραπεζών, τα χρήματα δεν πάνε για αγαθά και για υπηρεσίες, αλλά για να δημιουργηθούν περισσότερες θέσεις εργασίας αλλά ουσιαστικά δημιουργούνται και οικονομική παραγωγή, δηλαδή το ίδιο το χρήμα χωρίς να μπορεί να δοθεί για να δημιουργηθούν καινούριες δυνατότητες και για να μπορέσει να ξαναεπενδυθεί, το ίδιο σε αγαθά και σε υπηρεσίες, το ίδιο αυτό το χρήμα προσπαθούσε να δημιουργήσει άλλο χρήμα, περισσότερο χρήμα. Όμως έτσι δημιουργήθηκε ένα τεράστιο χρέος και το 2001 μια κυβέρνηση συνασπισμού που ήταν ανάμεσα στην παλιά ριζοσπαστική κυβέρνηση και το κόμμα, αν θέλετε, και μια καινούρια δύναμη, τελειώσανε χωρίς να μπορέσουν να έχουν καμία επιτυχία, και εκείνη τη στιγμή ο ένας πρόεδρος διαδέχεται τον άλλον, 5 πρόεδροι παραιτούνται ο ένας μετά τον άλλον, και κατά τη διάρκεια μιας εβδομάδας στην Αργεντινή Δημοκρατία έχουμε 5 πρόεδρους. Και αμέσως μετά έχουμε μια μεγάλη έκρηξη η οποία στοιχίζει τη ζωή 40 Αργεντινών. Μετά το 2003, 25 Μαΐου του 2003, ο Νέστορ Κίρνερ αναλαμβάνει την διακυβέρνηση της χώρας και σταματάμε με την περίοδο του νέου φιλελευθερισμού. Το ίδιο αρχίζει να συμβαίνει και σε άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής παράλληλα. Το ΠΕΤΕ είχε κερδίσει ένα χρόνο πριν τις εκλογές στη Βραζιλία, δίνοντας τη διακυβέρνηση σε έναν εργάτη, το Λούλα. Στη Βολιβία ένας μικρός, και λέω μικρός γιατί του Εύω Μοράλες του αρέσει να τον αποκαλούμε μικρέ, και αυτό είναι για θαυμασμό, δεν είναι σε καμία περίπτωση αρνητικό. Και μετά ο Τσάβες επίσης είχε αναλάβει τη Βενεζουέλα, και λοιπόν έχουμε και το Εκουαδόρ, τον Ισημερινό, όπου και εκεί αλλάζει ο πρόεδρος, και ενώ έβγαινε ένας πρόεδρος, διαδεχόταν ένας πρόεδρος τον άλλον κάθε χρόνο, ο Ραφαέλ Κορέα αναλαμβάνει την διακυβέρνηση της χώρας, και μάλιστα έχει αυτή τη στιγμή από το ίδιο κόμμα τον καινούριο πρόεδρο, τον Λένιν. Ο νέος φιλελευθερισμός λοιπόν αρχίζει και αφήνει τη θέση του, αλλά μέχρι να φύγει είχε δημιουργήσει νεκρούς, είχε δημιουργήσει κοινωνικές τραγωδίες, κρίσεις θεσμικές. Αυτό θα λέγαμε ότι είναι αυτό που μας στοίχισε στη Λατινική Αμερική ο νεοφιλελευθερισμός, μέχρι να ανέβει μια καινούρια ιδέα, μια καινούρια δύναμη. Εγώ για παράδειγμα δεν θα μπορούσα σε καμία περίπτωση να μιλήσω για τρόπους λειτουργίας και για συντάγματα ανάμεσα στις χώρες της περιοχής. Κάθε χώρα έχει τα δικά του χαρακτηριστικά, τις δικές της πραγματικότητες. Αλλά το βασικό είναι η πρόοδος των λαών. Γι' αυτό μπορούμε να μιλήσουμε ακριβώς για προοδευτικές κυβερνήσεις στην περιοχή. Γιατί όλες αυτές οι κυβερνήσεις ήταν προοδευτικές. Προσπαθούσαν να δουλέψουν για το καλό του λαού. Ουσιαστικά δηλαδή να χρησιμοποιούν ένα πολιτικό και οικονομικό μοντέλο, το οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει στην πρόοδο και την παραγωγή
μιας κατάστασης όπου ο κόσμος θα είχε δουλειά, θα μπορούσε να έχει καλούς μισθούς, θα μπορούσε να παράγει. Και αρχίζουν με αυτόν τον τρόπο καινούργιες και σημαντικότατες μια σημαντική πραγματικότητα στην χώρα μας. Έτσι λοιπόν το 2003 ο Νέστορ Κίρσνερ ψηφίζεται, εκλέγεται πρόεδρος της Αργεντινής, αναλαμβάνει την διακυβέρνηση με 25% ανεργία και ένα χρέος που έφτανε το 150% του ΑΕΠ. Ουσιαστικά είχαμε χρεοκοπήσει και δεν μπορούσαμε να έχουμε πρόσβαση στις αγορές. Επίσης, το πρόβλημα μέσα του εργαζόμενου, η ανεργία μάλιστα άρχισε να φτάνει στο 50%, ο κόσμος δεν έβρισκε δουλειά, είχαμε οικονομική τραγωδία, είχαμε τραγικούς οικονομικούς δείκτες. Επιπλέον και κατά τη διάρκεια της δημοκρατικής περίοδου θεσπίστηκαν και οι νόμοι οι οποίοι είχαν να κάνουν με την γενικότερη κατάσταση όσον αφορά τα εγκλήματα που είχαν δημιουργηθεί από το 1976 μέχρι το 1983 να μπορούσαν να κυκλοφορήσουν ελεύθεροι στους δρόμους. Δηλαδή ουσιαστικά τους αφήσαν ελεύθερους αυτούς οι οποίοι ήταν οι πρωτέτοι της τραγωδίας. Και θα σας πω επίσης ότι αυτό άλλαξε την εντύπωση που είχε ο κόσμος για την Αργεντινή. Τον Ιούλιο του 2003, 2 μήνες δηλαδή μόνον από τότε, έκανε ο πρόεδρος Κίρσνερ κάποιες επισκέψεις εδώ στην Ευρώπη και τον συνόδευσα. Και με τον τότε πρόεδρο της Γαλλίας, τον Ζακ Σιράκ, ξέρετε είναι δεξιός, καθόμασταν λοιπόν στο Ελιζέ, στα Ηλίσια Παιδεία με τον πρόεδρο της Γαλλίας και μιλάγαμε για τις σχέσεις ανάμεσα στις δύο χώρες. Και κάποια στιγμή ο Ζακ Σιράκ κοιτάζει τον πρόεδρο Κίρσνερ και του λέει: «Ξέρετε κάτι, πρόεδρε, ο γαλλικός λαός, η κοινωνία στη Γαλλία δεν μπορεί να καταλάβει πως ένας δολοφόνος, ο οποίος σκότωσε 2 Γαλλίδες καλόγριες, μπορεί να είναι ελεύθερος και να περπατάει στους δρόμους». Μιλούσε για τον λοχαγό Αρκτής, ο οποίος είχε σκοτώσει, είχε δολοφονήσει 2 Γαλλίδες καλόγριες και είχε πετάξει τα πτώματα στον ποταμό Ριο ντε λα Πλάτα. Ο πρόεδρος Κίρσνερ τον κοίταξε αυστηρά, το πρόσωπο του πραγματικά είχε παγώσει και του είπε: «Κύριε πρόεδρε, σίγουρα την επόμενη φορά που θα ειδωθούμε αυτό δεν θα είναι έτσι. Διότι πρέπει στην χώρα μου να ξεκινήσει μια διαδικασία μνήμης, αλήθειας, δικαιοσύνης, η οποία να ξαναφέρει την Αργεντινή στη δημοκρατία. Διότι στην πραγματικότητα, όταν σε μια χώρα το κοινοβούλιο θεσπίζει νόμους για αυτούς οι οποίοι έχουν κάνει εγκλήματα, ώστε αυτοί να μην τιμωρούνται και να κυκλοφορούν ελεύθεροι, τότε δεν έχουμε δημοκρατία. Είμαστε σε μια προδημοκρατία. Διότι πάντοτε τα εγκλήματα μπορεί να μην τιμωρούνται. Μπορεί να υπάρχουν εγκληματίες που διαφεύγουν της ποινής τους ή που να μην έχει πρόσβαση πάνω σε αυτούς ο νόμος. Αυτό μπορεί να συμβεί σε οποιαδήποτε χώρα του κόσμου, ενδεχομένως. Το πρόβλημα είναι όμως όταν η χώρα μέσω μιας νομοθεσίας ή ενός προέδρου επιτρέπει σε αυτούς οι οποίοι εγκλημάτισαν, σε αυτούς οι οποίοι κάναν τόσο σημαντικά εγκλήματα να κυκλοφορούν ελεύθεροι. Αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στο να αφήνεις κάποιον ατιμόρυτο και κάποιον τον οποίο ο νόμος δεν μπορεί να τον ακουμπήσει. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε με διαδικασίες μνήμης και από τις 3 εξουσίες. Εκεί συνεργάστηκαν και οι 3 εξουσίες, και η νομοθετική και η εκτελεστική και η δικαστική, δημιουργώντας ένα μοντέλο, ένα παράδειγμα για όλο τον κόσμο όσον αφορά την θέσπιση και τον σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα.
Στις τρεις προεδρίες, δηλαδή στην μία που ήταν με τον Νέστορ Κίρνστερ και στις δύο δικές μου θητείες, από το 2007 μέχρι το 2011 και από το 2011 μέχρι το 2015, δημιουργήθηκε στην Αργεντινή μια μεταρρύθμιση οικονομικής φύσεως, κοινωνικής φύσεως και επίσης και θεσμικής, και σε όλη την περιοχή γενικότερα ήταν πολύ σημαντική αυτή η μεταρρύθμιση. Ουσιαστικά ξεκινήσαμε να κοιτάμε τους γειτονές μας, οι οποίοι βγαίναν και αυτοί από έναν μοντέλο νέο φιλελευθερισμού, πρώτα η Αργεντινή και μετά ήταν να δουν αν κοιτάγανε προς τις ΗΠΑ ή προς την Ευρώπη και τι θα συνέβαινε. Άρα λοιπόν ξεκίνησε μια διαδικασία η οποία δεν έφτασε βέβαια και δεν εμβαθύνθηκε με τον τρόπο που εγώ θα επιθυμούσα, τουλάχιστον στον οικονομικό τομέα, για να μπορέσω να δημιουργήσω ένα δυνατό μοντέλο με μια ουσιαστικά στην οποία θα μπορούσαν να συμμετάσχουν όλοι οι leaders της περιοχής, αναζωογονώντας το Μερκοσούρ, το οποίο είχε ξεκινήσει να υφίσταται το 1980, δημιουργώντας όμως την ΣΕΛΑΚ. Η ΣΕΛΑΚ, στην οποία ξεκινήσαμε από την Νότιο Αμερική, αλλά πάμε σε όλη τη Λατινική Αμερική και όχι μόνο στην Νότιο Αμερική, ξεκινώντας επίσης εμείς και βλέποντας ότι και η αδελφή δημοκρατία της Κούβας μπήκε στην ΣΕΛΑΚ. Έτσι λοιπόν, βεβαίως δεν φτάσαμε εκεί στο σημείο στο οποίο θα θέλαμε, στο βαθμό στον οποίο θα θέλαμε, και εδώ πέρα θα έλεγα ότι εντάξει, θα μπορούσαμε να είχαμε ενδεχομένως φτάσει στο βαθμό που θέλαμε, έστω και αν δεν τα καταφέραμε να φτάσουμε σε εκείνο το βαθμό. Ο νέο φιλελευθερισμός επίσης νικήθηκε και στο Εκουαδόρ και στην Βολιβία και ξεκίνησε ήδη από την χώρα μας, όπου μειώσαμε την ανεργία. Και όταν τελειώσαμε την δική μας την περίοδο διακυβέρνησης το 2015, η ανεργία είχε κατέβει στο 5,9%. Είχαμε μπορέσει να μεταρρυθμίσουμε επίσης το εξωτερικό μας χρέος, και αυτό ήταν το μεγάλο κάρμα της Αργεντινής Δημοκρατίας γενικότερα και κάτι το οποίο είχαμε καταφέρει. Δεν υπήρχαν πλέον δεν υπήρχε κανενός είδους αντίδραση στην Αργεντινή τότε. Επίσης ήταν όλοι σύμφωνοι, δεν είχαμε απεργίες και διαδηλώσεις επίσης δεν είχαμε. Καταλαβαίνετε ότι αλλάξαμε την χώρα από μια κατάσταση που δεν υπήρχε εκπαίδευση, δεν υπήρχε επένδυση, δεν υπήρχε τεχνολογία, δεν υπήρχε επιστήμη. Όλα αυτά, λόγω του εξωτερικού χρέους βεβαίως, όλα αυτά κοιτάξαμε να τα αλλάξουμε, διότι όπως σας είπα και πριν, αναλάβαμε μια χώρα σε χρεοκοπία της τάξης του 150% του ΑΕΠ. Το 2006 αρχίσανε οι διαπραγματεύσεις και αποφάσισε η Αργεντινή να πληρώσει cash το χρέος προς το ΔΝΤ με χρήματα που υπήρχαν στην Κεντρική Τράπεζα. 9,9 δις ήταν τα χρήματα τα οποία τα δώσαμε στο ΔΝΤ για να μην γυρίσει το ΔΝΤ να παίζει τον ρόλο που ήθελε να παίζει στην οικονομία μας. Γιατί ουσιαστικά η κατάσταση στη δεκαετία του 90 ήταν εντελώς διαφορετική. Βεβαίως, τι έγινε? Αυτό το οποίο είχε γίνει τότε ήταν να μας βάλουν μια πάρα πολύ υψηλή έναν πολύ υψηλό δανεισμό με τόκο. Και σιγά σιγά αυτό οδήγησε στο να ξεφύγουν τα πάντα και να τιναχτούν όλα στον αέρα. Και ουσιαστικά αυτό που έγινε ήταν να κάνουν την δημοκρατία της Αργεντινής να χρεοκοπήσει. Αυτό λοιπόν ήταν ο σκοπός. Αυτός ήταν ο σκοπός μας, να αρχίσουμε πλέον να μπορέσουμε να ξαναδούμε ουσιαστικά να ξαναδούμε την κατάσταση των χρεών.
Ο πρόεδρος Κίρσνερ είπε μια πολύ σοφή κουβέντα. Οι πεθαμένοι δεν πληρώνουν χρέη. Οι πεθαμένοι δεν πληρώνουν χρέη. Αυτό ήταν το πρώτο πράγμα που είπε στην διάλεξη που έδωσε στα Ηνωμένα Έθνη. Άρα τι εννοούσε ο Κίρσνερ? Έλεγε αφήστε μας να αναπτυχθούμε, διότι είμαστε νεκροί. Ο μόνος τρόπος για να μπορέσεις να πληρώσεις τα χρέη σου είναι να τον αφήσεις να δουλέψει για να μπορέσει να έχει χρήματα να πληρώσει, αλλά παράλληλα να έχει και χρήματα για να ζήσει, να ντυθεί, να εκπαιδευτεί, να μορφωθεί. Έτσι λοιπόν και μια χώρα χωρίς πολιτικές κοινωνικές, χωρίς εκπαίδευση, χωρίς παιδεία, χωρίς επιστήμη, χωρίς τεχνολογία, χωρίς ουσιαστική δομή δεν μπορεί να το καταφέρει. Έτσι λοιπόν αρχίζουν οι διαπραγματεύσεις για το χρέος. Θέλω να σας πω μια ιστορία προσωπική, εδώ μεταξύ μας. Συναντιέται λοιπόν στην προεδρική οικία με την ομάδα του ο πρόεδρος Κίρσνερ λίγο πριν αναχωρήσει για την Ευρώπη και για τις Ηνωμένες Πολιτείες, και συζητάνε για τον τρόπο που θα μπορούσε να αναδιαπραγματευτεί το χρέος και να αναδιαρθρωθεί το χρέος. Τότε παρόντες ήταν ο Υπουργός Οικονομικών με όλη την ομάδα του, ο Κίρσνερ βέβαια, ο νομικός γραμματέας και τεχνικός γραμματέας της Δημοκρατίας και εγώ τότε ως γερουσιαστής, γιατί ήμουν από το 2005 γερουσιαστής. Και κάποια στιγμή όταν εξηγούν στον Νέστορ Κίρσνερ ποιο θα ήταν το πρόγραμμα που θα παρουσιάζαμε για τον αποπληρωμή των χρεών, ο Νέστορ Κίρσνερ όταν το εξηγούνε λέει όχι, πρέπει να είναι λιγότερο. Πρέπει να είναι λιγότερο, διότι αν αρχίσουμε να πληρώνουμε αυτό δεν θα μπορέσουμε να αναπτυχθούμε. Οπότε λέει πρέπει να προτείνουμε αυτό το πλάνο και αυτό το πρόγραμμα. Θυμάμαι ότι αυτό δημιούργησε μία αντίδραση από εκείνον που ήταν τότε εκπρόσωπος του Υπουργείου Οικονομικών, που έλεγε ότι πώς θα πάω στο εξωτερικό να εξηγήσω στους δανειστές ποιο θα είναι το πλάνο μας, η απάντηση ουσιαστικά της Αργεντινής στο χρέος. Και μάλιστα είπε, αν πάω να τους εξηγήσω αυτό θα με διώξουν έξω, κλωτσιδών θα με διώξουν. Τον κοίταξε με παγωμένο βλέμμα ο Νέστορ Κίρσνερ και του είπε, κοίταξε, είναι καλύτερα να σε διώξουν με τις κλωτσιές που είσαι εκεί μακριά από εδώ, από το να πάρεις κλωτσιές από τους Αργεντινούς, γιατί τους βάζεις σε μια κατάσταση στην οποία δεν θα αντεπεξέλθουμε ποτέ, ούτε σαν κράτος ούτε σαν κυβέρνηση. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε και αναχώρησε ο εκπρόσωπος των οικονομικών και έγινε μια πρώτη διαπραγμάτευση και έγινε αποδεκτό από το 76% των δανειστών, έγιναν αποδεκτά τα λόγια, η πρόταση. Κατά την δική μας προεδρία, την δική μου πρώτη θητεία ως πρόεδρος, μπορέσαμε να πάρουμε ακόμα μεγαλύτερη αποδοχή και φτάσαμε σε ένα 93% αποδοχής. Αυτός που ήταν υπουργός οικονομικών τότε ταξίδεψε στην Ευρώπη, γιατί οι Ιταλικές τράπεζες που είχαν χρεόγραφα από την Αργεντινή, πριν η Αργεντινή χρεοκοπήσει, αλλά γνωρίζοντας ότι δεν θα μπορούσε να πληρώσει και ήταν στα πρόθυρα της χρεοκοπίας, τι έκανε? Πούλησε αυτά τα χρεόγραφα σε πάρα πολλούς συνταξιούχους Ιταλούς. Και έτσι λοιπόν δώσανε όλα αυτά τα χρεόγραφα στους συνταξιούχους και 400.000, 500.000 Ιταλοί συνταξιούχοι αγόρασαν αυτά τα χρεόγραφα που δίνανε ουσιαστικά αυτά τα επενδυτικά, αυτές οι επενδυτικές επιχειρήσεις, και κανένας δεν τις πλήρωσε. Θυμάμαι ότι εγώ δεν μπορούσα να φτάσω να πάω στην Ιταλία. Ουσιαστικά πήγα στην Ιταλία μετά από αρκετό καιρό και θυμάμαι πόσο δύσκολα ήταν τα πράγματα για εκείνους τους συνταξιούχους οι οποίοι μπήκανε σε αυτήν την κατάσταση, και βεβαίως αναγκαστήκαμε να κάνουμε 2 αναδιαρθρώσεις. Επίσης, όσον αφορά τη βιομηχανοποίηση της στη χώρα αυτή, ξεκίνησε πάρα πολύ ισχυρά, διότι κοιτάξαμε να βιομηχανοποιηθούμε από τη στιγμή που δεν είχαμε δυνατότητα εξόδου στις αγορές. Άρα τουλάχιστον έπρεπε να αρχίσουμε να βιομηχανοποιούμεθα εμείς, να αρχίσουμε να παράγουμε περισσότερο εμείς, ώστε να μπορέσουμε να ικανοποιήσουμε τις ανάγκες μας με μεγαλύτερη δύναμη. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησε η επαναβιομηχανοποίηση στη χώρα, που ήταν πάρα πολύ σημαντική.
στη χώρα μου. Και επίσης ξεκινήσαμε να δουλεύουμε με μια πολιτική των μισθών, δίνοντας και δημιουργώντας πάνω από 6 εκατομμύρια θέσεις εργασίας, οι οποίοι επίσης θα παίρνουν και καλούς μισθούς όσοι μπαίνουν στην αγορά εργασίας, γιατί ξέρουμε ότι ο καταναλωτισμός είναι το 70 με 75 της προστιθέμενης αξίας. Δεν μπορείς ουσιαστικά να είσαι κράτος όπου να λειτουργήσει το χρήμα χωρίς κατανάλωση. Άρα λοιπόν έπρεπε να υπάρχει κατανάλωση, αλλά για να μπορέσει να υπάρχει κατανάλωση θα έπρεπε να πληρώνεται αυτή η κατανάλωση, άρα έπρεπε να υπάρχουν καλές δουλειές και καλά αμοιβόμενες. Και επίσης να βοηθήσουμε και τους συνταξιούχους, οι οποίοι δεν έχουν την δυνατότητα να δουλέψουν, άρα δεν έχουν και τη δυνατότητα να αντιδράσουν με απεργία. Άρα λοιπόν θεσπίσαμε και μια πολύ σημαντική πολιτική, η οποία ήταν να βοηθήσουμε την διοίκηση και να βοηθήσουμε επίσης ώστε οι εργαζόμενοι να βοηθήσουν τα ιδρύματα κοινωνικής ασφάλισης που είχαν ιδιωτικοποιηθεί στην Αργεντινή και με τα χρήματα να βοηθήσουν με τους μισθούς τους να βοηθήσουν τα χρήματα προς τους συνταξιούχους. Έτσι λοιπόν μπορέσαμε να φέρουμε 12 δις δολάρια προς αυτή την κατεύθυνση, και το 2009 το κράτος ήταν εκείνο το οποίο αναλάμβανε το μεγαλύτερο μέρος των συνταξιούχων. Δηλαδή ουσιαστικά ένα 70% των συντάξεων καλύπτοντο και πληρώνονταν από το κράτος. Και ουσιαστικά αυτό το έκανε παίρνοντας ουσιαστικά ένα κομμάτι από τα χρήματα από τους μισθούς, και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο μπορέσαμε να βοηθήσουμε και τους συνταξιούχους. Βεβαίως αυτό που γινόταν πριν ήταν κάτι εντελώς απαράδεκτο για την κοινωνία της Αργεντινής. Άρα λοιπόν με διαμέσου νόμων που βγάζαμε στο Κοινοβούλιο μπορέσαμε να προσανατολίσουμε τα χρήματα ώστε αυτά να κατευθυνθούν για επενδύσεις, για τη βιομηχανία και ουσιαστικά να εμφανιστούν νέες θέσεις εργασίας και να κλείσουμε έναν φαύλο κύκλο, και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ξανά κατανάλωση, να δημιουργήσουμε ξανά ροή χρήματος, και ουσιαστικά πληρώνοντας τα χρέη μας, και μπορέσαμε επίσης να πληρώσουμε και τα χρέη μας και να πληρώσουμε την εκπαίδευση και να πληρώσουμε τις τεχνολογικές εξελίξεις, και δίναμε το 2% του ΑΕΠ για να πληρώσουμε τα χρέη, ενώ το υπόλοιπο πήγαινε για την παιδεία, για την τεχνολογία, για την επιστήμη. Έτσι λοιπόν, αυτό που καταφέραμε ήταν να ενσωματώσουμε εκατομμύρια ανθρώπων που δεν μπορούσαν να έχουν δυνατότητα σύνταξης, ή άλλους που είχαν μείνει άνεργοι, και μπορέσαμε λοιπόν να βοηθήσουμε και αυτούς τους ανθρώπους, μπορέσαμε να τους καλύψουμε. Όταν εγώ τελείωσα σαν πρόεδρος στη θητεία μου, είχαμε μια κάλυψη πρακτικά 96% του πληθυσμού, οι οποίοι μπορούσαν να είχαν πρόσβαση σε σύνταξη. Είχαμε τα καλύτερα έσοδα για τους συνταξιούχους και τους καλύτερους μισθούς της Λατινικής Αμερικής. Όχι μόνο όσον αφορά τα νούμερα, τους αριθμούς, αλλά επίσης και σε δυνατότητα σε αγοραστική δυνατότητα. Δηλαδή ότι τα χρήματα όχι μόνο δίναν τη δυνατότητα στους ανθρώπους να ζήσουν καλύτερα, να μπορούν να αγοράσουν, αλλά επίσης είχαν και αντίκρισμα απέναντι στο δολάριο. Έτσι λοιπόν μπορέσαμε με αυτόν τον τρόπο να δώσουμε τις δυνατότητες και να βρεθούμε στην καλύτερη θέση από όλες τις άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής. Βέβαια μπορεί να με ρωτήσετε, όπως με ρώτησε κάποιος Έλληνας δημοσιογράφος εχθές της κρατικής τηλεόρασης, τι συνέβη, γιατί σήμερα υπάρχει μια νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση στην Αργεντινή, τι συνέβη αφού τα πράγματα πήγαιναν τόσο καλά τότε. Λοιπόν, θα πω ότι η κυβέρνηση που είναι τώρα κέρδισε με 1,5% μόνο, ούτε 10 ούτε 15% που μπορεί κάποιοι να νόμιζαν. Μόνο με 1,5% διαφορά μας κέρδισε. Αλλά θέλω να πω ότι η αποτυχία μας, αν μπορώ να μιλήσω για αποτυχία, είναι ότι
όλη η κοινωνία ή τουλάχιστον οι πιο σημαντικοί τομείς της κοινωνίας που είχε βελτιώσει την οικονομική τους θέση, υπήρξαν νέοι 25-30 χρονών οι οποίοι είχαν μπει να μπουν να δουλέψουν στη βιομηχανία, θεώρησαν ότι αυτό το κατάφεραν από προσωπική τους αξία και όχι διότι ήταν αποτέλεσμα μιας κυβερνητικής πρωτοβουλίας. Εμείς καταρχήν όσον αφορά τα πανεπιστήμια ιδρύσαμε 19 επιπλέον πανεπιστήμια, νέα πανεπιστήμια. Οι νέοι που πηγαίναν να φοιτήσουν σε αυτά τα πανεπιστήμια, διότι δημιουργήσαμε πανεπιστήμια κοντά στις πόλεις, τις μεγάλες πόλεις, γιατί παλιά υπήρχαν μόνο τρία σημαντικά πανεπιστήμια. Εγώ έλεγα ότι μπόρεσα να σπουδάσω νομική διότι μπόρεσα να είμαι στη Λαπλάτα και εκεί κοντά είχα πανεπιστήμιο. Ενώ ο Νέστορ που έμενε στην Παταγωνία έπρεπε οι γονείς του να κάνουν μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια για να μπορέσουν να τον στείλουν σε ένα μεγάλο κέντρο όπου εκεί είχε πανεπιστήμιο. Εγώ λοιπόν, εάν δεν είχα την τύχη κοντά στο σπίτι μου, κοντά στην πόλη μου να υπάρχει πανεπιστήμιο, δεν ξέρω αν θα μπορούσα να είχα σπουδάσει νομική. Άρα λοιπόν αυτό που κάναμε ήταν να ιδρύσουμε καινούρια πανεπιστήμια κοντά σε μεγάλα οικιστικά κέντρα, κοντά σε μεγάλες πόλεις, ώστε να μπορέσουν να έχουν πρόσβαση στα πανεπιστήμια αυτά οι φοιτητές, οι κάτοικοι από αυτές τις πόλεις. Αυτό όμως τι έγινε? Κάποιος μπορεί να νομίσει ότι ο νεοφιλελευθερισμός έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Ουσιαστικά δεν είναι έτσι. Είναι ένα πολιτικό επίτευγμα, είναι μια πολιτική ιδεολογία, η οποία όμως δίνει στον καθένα να νομίσουν οι πολίτες ότι ό,τι έχουν ή ότι δεν έχουν ή ότι κατάφεραν ή ότι δεν κατάφεραν δεν είναι λόγω ενός συστήματος το οποίο τους πεθυριοποιεί, αλλά είναι κάτι το οποίο το αξίζουν οι ίδιοι. Είναι δηλαδή αποτέλεσμα της προσωπικής τους δυνατότητας, δύναμης και αξίας. Και ουσιαστικά όχι κάτι το οποίο έρχεται από ένα πολιτικό σύστημα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν εκατομμύρια εργαζομένων και εργατών οι οποίοι μπόρεσαν να δουλέψουν σε βιομηχανίες τις οποίες εμείς ανοίξαμε και πριν ήταν κλειστές, με την μεγάλη κρίση η General Motors, η οποία κατασκεύαζε αυτοκίνητα στο Ροσάριο στην Αργεντινή, ξεκίνησε σχεδόν να απολύει πάρα πολλούς εργάτες και το κράτος της Αργεντινής έδωσε δάνειο. Το κράτος της Αργεντινής δώσαμε δάνειο με τα χρήματα που είχαμε ήδη κερδίσει προς την General Motors για να μπορούσε να τελειώσει τα μοντέλα των αυτοκινήτων που σχεδίαζε τότε και να μπορέσει να τα κατασκευάσει ώστε να μην απολύσει κανέναν εργαζόμενο από την πόλη Ροσάριο. Ξέρετε τι γίνεται ακριβώς σήμερα? Σε αυτό το ίδιο εργοστάσιο όπου εμείς είχαμε κάνει αυτά που προείπα, μπήκαν εκατοντάδες χιλιάδες εργαζομένων και που βρήκαν δουλειά εκατοντάδες χιλιάδων εργαζομένων. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλοί εργαζόμενοι οι οποίοι δεν δουλεύουν, πληρώνονται κατά 80% του μισθού τους και κάποια στιγμή θα παίρνουν 60 και 50 και λιγότερο ακόμα ποσοστό του μισθού τους και βεβαίως εάν δεν υπάρχουν λύσεις θα βρεθούν στο δρόμο. Πολλοί από αυτούς τους εργαζόμενους, τους εργάτες ήταν πεπισμένοι, διότι επίσης ο υποψήφιος που σήμερα έγινε πρόεδρος δεν έβαλε μία πλατφόρμα, νεοφιλελεύθερη πλατφόρμα μπροστά στο λαό. Ουσιαστικά δεν είπαν αυτό που θα κάναν, είπαν το αντίθετο από αυτό που πραγματικά κάνανε. Και αυτό φαίνεται και στις ομιλίες που είχε κάνει, ότι ας πούμε δεν μπορεί και το να υποτιμήσουν, και όμως υποτιμήσαν το 60% του νομίσματος, ότι δεν επρόκειτο να απολύσουν κανέναν και να μην δημιουργήσουν κανένα πρόβλημα. Και όμως άρχισαν να απολύουν ανθρώπους από την κυβέρνηση, δημοσίους υπάλληλους οι οποίοι θεωρήθηκαν ότι συμπαθούσαν την προηγούμενη κυβέρνηση. Κατά τη διάρκεια 12 ετών τα συνδικάτα μπορούσαν να συμμετάσχουν ελεύθερα στις συλλογικές συμβάσεις. Πλέον αυτό δεν είναι έτσι.
ουσιαστικά έλεγαν ότι θα μπορούσαν να δώσουν ακόμα μεγαλύτερους μισθούς, κάτι το οποίο ποτέ δεν έγινε, και ουσιαστικά εξηγούσαμε εμείς στους εργάτες ότι όσο περισσότερα εισπράττεις, όσο περισσότερο αμείβεσαι, τόσο περισσότερο θα πρέπει να φορολογηθείς. Αλλά αυτό δεν έγινε κατανοητό, διότι λέγανε ότι εντάξει δεν πρόκειται να φορολογηθείτε υψηλά. Όλα αυτά επίσης, άλλα που λέγανε ήταν ότι πρόκειται να δώσουν βοήθεια και πρόκειται επίσης να συμμετάσχουν για τη βοήθεια του λαού και το κράτος. Αλλά αυτό που συνέβη ουσιαστικά με τον νέο φιλελευθερισμό είναι κάτι το οποίο υπάρχει, είναι μια σχολή και βοηθάει πάρα πολύ από τα μέσα μαζικής, βοηθείται πάρα πολύ από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ουσιαστικά δηλαδή χρησιμοποιούνταν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να μπορέσουν να εντείνουν ακόμα περισσότερο. Δεν ξέρω αν αυτό συμβαίνει στην Ελλάδα, αλλά στη χώρα μου υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Ξέρετε, στις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν ξέρω αν και συμβαίνει εδώ, αν υπάρχει μονοπόλιο στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Στη χώρα μου υπάρχει μονοπόλιο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι υπάρχει επίθεση και υπήρξε επίθεση στην κυβέρνησή μας. Και κατά τη διάρκεια που εγώ ήμουνα πρόεδρος είχα τρομερή, ανηλεή επίθεση μέχρι την τελευταία ημέρα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Με ψεύδι, με πράγματα που δεν ήταν σωστά, με λιδωρούσανε, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και ουσιαστικά λοιπόν μέσω της βοήθειας που έδωσαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μπόρεσαν να κρατήσουν αυτήν την ιδέα και αυτήν την και ακριβώς αυτό το οποίο θέλανε να περάσουν. Ο ιδιοκτήτης του Washington Post δεν μπορεί να είναι παράλληλα και συνάμα ιδιοκτήτης ενός ραδιοφωνικού σταθμού ή ενός τηλεοπτικού σταθμού και αντίστροφα. Γιατί? Ακριβώς για να μην υπάρξει μονοπόλιο αυτού που έχει την εφημερίδα να έχει και το ραδιοφωνικό σταθμό ή να έχει και την τηλεόραση, και κατά αυτόν τον τρόπο να υπάρχει ελευθερία της έκφρασης. Κι όμως στην χώρα μου υπάρχει ένα μοναδικό οικονομικό γκρουπ το οποίο έχει και τη μεγαλύτερη εφημερίδα της χώρας και τα πιο σημαντικά τηλεοπτικά κανάλια της χώρας και τους σημαντικότερους ραδιοφωνικούς σταθμούς της χώρας. Όλα αυτά βρίσκονται στα χέρια ενός και μοναδικού γκρουπ. Οπότε καταλαβαίνετε πόση μεγάλη επίθεση δέχτηκα κατά τη διάρκεια των ετών, των 2 θητιών που ήμουνα πρόεδρος της χώρας μου. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης περνούσαν τα μηνύματα που θέλανε στην κοινωνία. Τώρα, επιπλέον λέγανε ότι αν κάποιος επίσης λέγανε ότι οι φόροι πηγαίνουν για να βοηθηθούν ή για να δοθούν σε αυτούς οι οποίοι δεν δουλεύουν καθόλου. Άρα λέγανε ότι εσείς δουλεύετε για να βοηθήσετε εκείνους οι οποίοι ουσιαστικά δεν δουλεύουν και κάθονται. Και δώσαν στον κόσμο να πιστέψει ότι κάθε ένας για τη δουλειά που έχει την έχει γιατί το κατάφερε μόνος του, γιατί μόνος του είχε την δύναμη να το καταφέρει. Θα έλεγα λοιπόν ότι σήμερα πάρα πολλοί κόσμος στη χώρα μου έχει απολυθεί και πάνω από το 50% δεν καταφέρνει να τελειώσει το μήνα του με τον μισθό που παίρνει. Άρα τι γίνεται? Αν άλλαξε το μοντέλο και αν άλλαξε ένα οικονομικό και κοινωνικό μοντέλο, αυτό ήταν αυτό που έφερε τον νέο φιλελευθερισμό, και αυτή η κυβέρνηση έκανε εντελώς διαφορετικά από αυτά που είχε πει πριν βγει. Είχε πει ότι θα κάνει υποτίμηση, ότι δεν θα μειώσει τους μισθούς. Τίποτα από αυτά δεν έγιναν. Κάνανε ακριβώς τα αντίθετα. Τίποτα από αυτά που υποσχέθηκαν στον λαό πριν ψηφιστούν, τίποτα από αυτά γίναν μετά. Μερικές μέρες πριν ταξιδέψω εδώ στην Ευρώπη, το ανώτατο δικαστήριο της χώρας μου έλαβε μια απόφαση μέσω της οποίας μπορούσαν πάνω από 700 εγκλεισμένοι εγκληματίες ουσιαστικά για παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων να βγουν ελεύθεροι, να απελευθερωθούν. Και ουσιαστικά όταν από την άλλη μεριά έχουν εγκλεισμένη την Μιλαγροσάλα. Άρα καταλαβαίνετε ότι τελικά οι πολιτικοί κρατούμενοι και ουσιαστικά αυτοί οι οποίοι ήταν εγκληματίες μπόρεσαν να αφαιθούν ελεύθεροι. Ενώ αυτοί που είναι
κρατούμενοι για κάποιες ιδέες παραμένουν. Ουσιαστικά αυτό το οποίο θα έλεγα ότι πλήττει είναι ακριβώς αυτό. Πλήττει τα δικαιώματα του ανθρώπου. Και αρνείται παράλληλα όλα όσα συνέβησαν στη χώρα μου κατά τη διάρκεια της δικτατορίας. Σήμερα είχα την χαρά να συνομιλήσω με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Αλέξη Τσίπρα, με τον οποίον μιλάγαμε για τον νέο φιλελευθερισμό. Και του έλεγα τις σκέψεις μου και του έλεγα μάλιστα ότι ο νέο φιλελευθερισμός ξεκίνησε με την πτώση του τείχους του Βερολίνου και έλεγα λοιπόν ακριβώς για το μοντέλο της ευημερίας, και εδώ το είδαμε επίσης στην Ευρώπη, ενώ μέσω της σοσιαλδημοκρατίας. Αυτό που ουσιαστικά αποτελεί το κράτος ευμάρειας ήταν με ένα οικοδόμημα πολιτικό. Ένα πολιτικό οικοδόμημα το οποίο ουσιαστικά ερχόταν απέναντι στον φόβο των Ρώσων κομμουνιστών ή του ευρωκομμουνισμού. Άρα λοιπόν σχεδιάστηκε μια πολιτική η οποία μπορούσε και επέτρεπε στην Ευρώπη και σε άλλες χώρες να δώσουν μάχη με επιτυχία απέναντι στην κόκκινη απειλή. Και όταν οι σοσιαλιστικές, οι χώρες του υπαρκτού σοσιαλισμού έπεσαν μετά την πτώση του τείχους του Βερολίνου, άρχισε να επανασχεδιάζεται ένα καινούριο πολιτικό μοντέλο, το οποίο είναι ο νέο φιλελευθερισμός και ο οποίος βασικά εκφράζεται με αυτόν τον τρόπο, χωρίς αλληλεγγύη, και ουσιαστικά λέει ότι κάθε άτομο, κάθε άνθρωπος ουσιαστικά είναι αυτός που ευθύνεται για όλα όσα συνέβησαν. Αυτό δεν μπορεί να είναι έτσι. Αυτό είναι απαράδεκτο. Και θα έλεγα ότι ακριβώς η πρόκληση που έχουν οι προοδευτικές κυβερνήσεις της αριστεράς, αν θέλετε, αν και πρέπει να δούμε ακριβώς τι είναι η αριστερά, διότι πρέπει όταν μιλάμε για την αριστερά να δώσουμε μια πολύ πιο ευρεία έννοια. Θα έλεγα λοιπόν ότι όλα τα προοδευτικά ή αριστερά κόμματα πρέπει να μοιράσουν την εμπειρία τους με όλα αυτά τα κόμματα τα οποία είναι επίσης προοδευτικά, διότι θεωρητικά από την πιο αγνή θεωρία είναι εύκολο να αναπτύξουμε κριτικές ή να δείξουμε με το δάχτυλο, αλλά όταν αυτές μπαίνουν ως κυβερνήσεις, είναι αυτό που δεν πρέπει να γίνει, είναι να μας υποδεικνύουν με ποιον τρόπο θα κάνουμε μια στρατηγική η οποία δεν θα σεβαστεί τα όρια. Ουσιαστικά δηλαδή με ποιον τρόπο θα μπορέσουμε να εξωτερικεύσουμε τις πεποιθήσεις μας και τις ιδέες μας. Και εδώ στο δεύτερο μέρος νομίζω ότι πρέπει να μιλήσουμε για νέες κατηγορίες πολιτικής σκέψης. Γι' αυτό και υπάρχει δημοκρατική κρίση. Διότι ο νεοφιλελευθερισμός, εάν υποστηρίξει στο δημοκρατικό σύστημα ουσιαστικά για να μπορέσει να το υπερισχύσει, και εάν στην δημοκρατία, και ουσιαστικά στη δημοκρατία δεν δώσουμε δημοκρατική πρόσβαση στον πλούτο και στην πρόσβαση στις διάφορες δυνατότητες και στα διάφορα αγαθά, τότε ουσιαστικά τι θα κάνουμε? Θα πρέπει άρα να μιλήσουμε για μια νέα δημοκρατική αρχιτεκτονική δημοκρατικής υφής. Τι θέλω να πω? Εδώ στην πατρίδα της δημοκρατίας, σήμερα το πρωί επισκέφθηκα το Κοινοβούλιο και με μεγάλη περηφάνεια ο πρόεδρος του Κοινοβουλίου μου έδειξε ένα άγαλμα, το άγαλμα του Περικλή, και μου είπε ότι είναι η πρώτη φορά που αναφέρθηκε από τον Περικλή η λέξη δημοκρατία, ο οποίος ίδρυσε τον Χρυσού αιώνα ο Περικλής. Αλλά ποια ήταν η δημοκρατία τότε? Βεβαίως υπήρχαν παράλληλα και υπήρχαν σκλάβοι και οι γυναίκες τότε δεν συμμετείχαν στα κοινά. Ήταν κάτι το οποίο είχαν μόνο τα μέλη, άντρες μέλη της πόλης. Οι ξένοι επίσης δεν μετήχαν. Υπήρχαν άλλες κατηγορίες, αλλά βεβαίως ουσιαστικά μιλάγαμε για τη δημοκρατία, όπου οι περισσότεροι μπορούσαν να αποφασίσουν, άντρες τότε. Αλλά θα έλεγα ότι η νέα δημοκρατική υφή ξεκινάει από την Γαλλική Επανάσταση. Τότε έχουμε ακριβώς τον χωρισμό των τριών εξουσιών. Τότε, το 1789, ξεκινάει ο διαχωρισμός των εξουσιών. Και από εκεί
βλέπουμε μέσω των διαφόρων συνταγμάτων πώς λειτουργεί το κοινοβούλιο, η γερουσία, πώς λειτουργεί η δικαιοσύνη, τι κάνει η κυβέρνηση. Και εγώ ερωτώ, το κοινοβούλιο, επίσης η δικαστική αλλά και η δικαστική εξουσία, πόσο εκπροσωπούν από την ισχύ ενός κράτους σήμερα? Ενδεχομένως στην Γαλλία του Μαρά, του Ροβεσπιέρου, του Δαντών και του Ancien Régime, τότε ήταν ίσως το 100%, διότι ο λαός, από τον λαό ερχόταν το κοινοβούλιο, από τον λαό ερχόταν η δικαστική εξουσία και από τον λαό προερχόταν η κυβέρνηση. Άρα μπορούμε να πούμε ότι τότε ήταν το 100% της εξουσίας. Αλλά σήμερα δεν νομίζω ότι η γερουσία ή το κοινοβούλιο εκπροσωπούν πέρα από το 30% μιας χώρας. Ουσιαστικά η δυνατότητα που έχουν, η ισχύς που έχουν για να επιβάλλουν μια νομοθεσία, μια νομοθετική ρύθμιση, ποιοι είναι? Είναι αυτοί οι οποίοι μπορούν οι οποίοι μπορούν να επιβάλλουν μία ισχύση, είναι αυτοί που μπορούν να επιβάλλουν μία νομοθεσία η οποία θα γίνει αποδεκτή από όλο τον πληθυσμό. Άρα σήμερα δεν είναι έτσι. Και καταλαβαίνετε ότι οι κυβερνήσεις εξαρτώνται επίσης και από άλλες ισχύσεις οι οποίες δεν υπάρχουν σε κανένα σύνταγμα. Ουσιαστικά αυτά που υπάρχουν, τα όρια είναι στην πολιτική και που είναι επίσης τα όρια για τους πολίτες, γιατί ξέρουμε ότι οι πολίτες κυβερνούν διαμέσου των εκπροσώπων τους. Άρα τα όρια στην εκτελεστική εξουσία και στην νομοθετική εξουσία περιορίζονται στην ισχύ που τους δίνει ο λαός. Και βεβαίως από εκεί και πέρα μπαίνουν οι άλλοι που είναι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα πιστωτικά ιδρύματα κλπ. Άρα λοιπόν υπάρχουν αυτοί που έχουν την πραγματική ισχύ, οι οποίοι όχι μόνο θεσπίζουν αποφάσεις και τρόπους σκέψης που έχουν μεγαλύτερη ισχύ από αυτή που έχει ο οποιοσδήποτε άλλος. Γιατί? Διότι όλοι αυτοί βάζουν τρόπους σκέψης, οι οποίες πολύ συχνά τελειώνουν λειτουργώντας αντίθετα με τα άτομα στα οποία επιβάλλονται αυτές οι ιδέες. Αλλά σκεφτείτε για ένα λεπτό ότι αυτός ο τρόπος λειτουργίας των τριών εξουσιών δημιουργήθηκε όταν δεν υπήρχε καν το ηλεκτρικό φως. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα. Στην Γαλλία του 1789 με τον Ρουσό, με τον Μοντεσκέ, αυτοί ήταν που σχεδίασαν αυτό που μπορούσαμε να πούμε ιδρυτικού τύπου δημοκρατία, ή ο Χάμιλτον στις ΗΠΑ. Αλλά πρέπει να ξανασκεφτούμε για μια καινούρια θεσμική αρχιτεκτονική, η οποία μπορεί να μας επιτρέψει ο λαός να ξανααναλάβει την εξουσία και να μπορεί να το γνωρίζει αυτό ο λαός. Διότι αλλιώς θα είναι η πολιτική ουσιαστικά η πολιτική η οποία θα καταρρέει, η οποία ουσιαστικά θα ητάται. Θα έχουμε διαφορετικό τρόπο της αναδιάρθρωσης με περισσότερους ή με περισσότερη με λιγότερη διαφθορά. Ουσιαστικά αυτό που συμβαίνει είναι ότι τα όρια της πολιτικής και το σύστημα λήψης αποφάσεων γίνεται ολοένα και πιο στενό, ολοένα και πιο εξαρτώμενο. Και μιλάω πάντοτε για μια προοπτική η οποία έχει να κάνει με προοδευτικές κυβερνήσεις και με λαϊκές κυβερνήσεις που θεωρούν ότι ο λαός μπορεί να έχει δικαίωμα στις διακοπές, που πιστεύουν στο δικαίωμα του λαού να μπορεί να έχει μια καλά αμοιβόμενη εργασία, ότι μπορεί να έχει μια μοντέρνα τηλεόραση στη χώρα του ή να έχει ένα κινητό τηλέφωνο και το παιδί του να πάει στο πανεπιστήμιο να σπουδάσει. Ουσιαστικά μιλάμε για κυβερνήσεις που τους ενδιαφέρει ο κόσμος να ζει σωστά, να ζει καλά, σε ένα καλό σπίτι που θα μπορεί να ζήσει καλά. Θα μου πείτε, μα γιατί τα λες αυτά? Τα λέω αυτά διότι μια παράμετρος της τωρινής κυβέρνησης της χώρας μας κατηγόρησε εμάς, την προηγούμενη κυβέρνηση, ότι κάναμε τον κόσμο να πιστέψει, και ειδικά την μέση τάξη,
των Αργεντινών ότι όλοι μπορούσαν να έχουν σπίτι, όλοι μπορούσαν να έχουν τηλεόραση και σπίτι ή να πάνε διακοπές. Γι' αυτό το λέω, γι' αυτό το αναφέρω και γι' αυτό το λέω ότι εντάξει μπορεί να φαίνεται λογικό. Μα λογικό είναι ο κόσμος να μπορεί να πηγαίνει. Φαίνεται όμως ότι για τους νεοφιλελεύθερους δεν είναι έτσι. Για τον νέο φιλελευθερισμό, το να φτάσει σε αυτά τα θέματα είναι μόνο αν είσαι πλούσιος. Μόνο οι πλούσιοι έχουν πρόσβαση. Και γι' αυτό ακριβώς η μεγάλη συγκέντρωση, και γι' αυτό μιλάω και για δημοκρατική κρίση, γιατί ο νέο φιλελευθερισμός ακριβώς διαστρεβλώνει τα πράγματα. Διαστρεβλώνει αυτό που καταρχήν το σκεφτήκανε σαν να είναι καπιταλισμός. Δηλαδή τι εννοώ. Είδατε την ταινία Goodbye Lenin, είναι μια σημαντική ταινία. Αλλά γιατί νομίζετε ότι έπεσε ο τείχος του Βερολίνου? Νομίζετε ότι έπεσε ο τείχος του Βερολίνου διότι οι Ηνωμένες Πολιτείες ή η Δυτική Ευρώπη είχαν μεγαλύτερη οικονομική ισχύ, καλύτερα αεροπλάνα ή καλύτερα υποβρύχια? Όχι. Καθόλου. Κάθε άλλο. Ξέρετε γιατί έπεσε ο τείχος του Βερολίνου? Διότι αυτοί που είναι από την άλλη μεριά του τείχου θέλαν και αυτοί να καταναλώσουν και να έχουν και αυτοί πρόσβαση στα ίδια αγαθά που είχαν εκείνοι που ήταν από την άλλη μεριά του τείχους. Και βλέποντας ότι οι άλλοι από την άλλη μεριά είχαν πρόσβαση σε πράγματα που εκείνοι δεν μπορούσαν να έχουν πρόσβαση, τότε γι' αυτό ακριβώς έπεσε ο τείχος. Αυτός ήταν ο λόγος. Και το βλέπουμε στο Goodbye Lenin, την ταινία που προανέφερα. Και έχω έναν φίλο ο οποίος μου λέει ότι είναι πιο εύκολο να σκεφτείς το τέλος του κόσμου από το τέλος του καπιταλισμού. Αλλά όταν τελικά ο καπιταλισμός καταφέρνει να επιβληθεί με το πολιτικό του μοντέλο ελευθερίας, δημοκρατίας και λοιπά, μέσω ενός ελέγχου των πολιτών, τι πρέπει να κάνουν, πώς πρέπει να καταναλώσουν. Όταν όλοι αποφασίζουν να καταναλώσουν, τότε λέμε «Α, όχι, μισό λεπτό». Λένε «Μια στιγμή, για να δούμε». «Α, όχι, εσείς δεν μπορείτε να καταναλώσετε, εσείς είσαστε πρόσφυγας, εσείς ήρθατε απ' έξω, εσείς δεν μπορείτε να δουλέψετε, εσείς δεν δουλεύετε, εσείς δεν σας αρέσει η δουλειά, είσαστε διαφορετικός». Και τότε αρχίζουν οι διαφορές. Και πλέον τότε αρχίζουμε να μιλάμε για την αξία του καθενός προσωπικά. Όχι, μόνο όποιος έχει αξία μπορεί να έχει δουλειά. Όχι, έτσι δεν είναι τα πράγματα. Δεν έχουν έτσι τα πράγματα. Αυτές οι καταστάσεις των προγραμμάτων τηλεόρασης, των δεδομένων κλπ. Δεν έχουν έτσι τα πράγματα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Το να μπορείς να έχεις πρόσβαση σε αγαθά και σε υπηρεσίες πρέπει να αποτελεί δικαίωμα όλων των ανθρώπων. Κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα να μπορεί να ζει σε ένα σπίτι, να έχει πρόσβαση στην επιστήμη, να έχει πρόσβαση στην εκπαίδευση, στην υγεία. Γι' αυτό λέω ότι αυτό το μοντέλο το προτίμησαν άλλοι από άλλους, όπου εκεί δεν μπορούσε να γίνει σωστός έλεγχο. Άρα αυτή είναι μεγάλη πρόκληση πιάνων των νεοφιλελευθέρων. Όχι, οι νεοφιλελεύθεροι με αυτές τις θεωρίες και με αυτές τις ιδέες μια χαρά τα πάνε, γιατί ουσιαστικά ελέγχουν και όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μέσω του Facebook, μέσω του Twitter, μέσω του οτιδήποτε κοινωνικής δικτύωσης και άλλων. Ουσιαστικά είναι εταιρείες που βρίσκονται στις Ηνωμένες Πολιτείες και έχουν τους δικούς τους τρόπους λειτουργίας. Οι τράπεζες επίσης δεν πρόκειται να αλλάξουν, σε καμία περίπτωση να αλλάξει η ροή και ο τρόπος που ενεργούν οι τράπεζες, ούτε θα αλλάξουν οι νεοφιλελεύθεροι. Ορισμένοι μάλιστα νομίζουν ότι μπορούν να πείσουν τους συμπατριώτες τους ότι αυτοί που έρχονται σαν πρόσφυγες επειδή στις χώρες τους υπάρχει πόλεμος ή επειδή τους κυνηγάνε για τις θρησκευτικές τους σκέψεις και πεποιθήσεις, ή αυτοί οι οποίοι πνίγονται στην Μεσόγειο, όπως και στη δικιά μας τη χώρα. Στη δικιά μου τη χώρα έρχεται κόσμο από τη Βολιβία, από την Παραγουάη κλπ. Όχι, αυτά ουσιαστικά πρέπει να καταλάβουν ότι δεν έρχονται να απειλήσουν οι πρόσφυγες, έρχονται να προσφέρουν, να αναπτύξουν ακόμα περισσότερο την οικονομική μας διάσταση και ακόμα περισσότερο να βοηθήσουν στην οικονομική μας ανάπτυξη οι πρόσφυγες. Παρόλα αυτά,
Και παρόλα αυτά μπόρεσαν να πείσουν το Brexit, για παράδειγμα, μπόρεσαν ουσιαστικά, και αυτό δικαιολογεί λίγο την επιτυχία του Τραμπ στις ΗΠΑ, να πείσουν τον κόσμο, ας πούμε, στις ΗΠΑ ότι τη δουλειά σας την παίρνουν, σας την τρώνε οι Πακιστανοί, οι Μεξικανοί, οι Αφγανοί, στην Ευρώπη, για παράδειγμα, κλπ. Αυτό είναι παράλογο. Πάντοτε τι ψάχνουμε? Ψάχνουμε με ουσιαστικά τον αποδιοπομπαίο τράγο. Και εμείς είμαστε αυτοί που πρέπει να εγγυηθούμε την πρόσβαση και την ενσωμάτωση στην κοινωνία όλων αυτών. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να συζητήσουμε για αυτές τις νέες φόρμες δημοκρατίας και αυτές τις νέες φόρμες για να μπορέσουμε να μπούμε στην κοινωνία. Είναι πράγματα τα οποία όλοι πρέπει να τα σκεφτόμαστε, όλοι πρέπει να τα καταλάβουμε, όλοι πρέπει να τα κατανοήσουμε και να δώσουμε σε όλους να τα καταλάβουν. Γιατί υπάρχουν εκατομμύρια συμπατριώτες οι οποίοι σκέφτονται με έναν τρόπο γιατί δυστυχώς αν τους ξύσεις λίγο θα δεις μέσα τους τον νέο φιλελευθερισμό. Ακριβώς λοιπόν υπάρχουν κατηγορίες σκέψης, και αυτό νομίζω ορισμένοι τομείς, όχι όλοι οι τομείς, αλλά ορισμένοι τομείς της αριστεράς σε όλες τις υπήρους, σημαίνει και σε εμάς στη Λατινική Αμερική, και επίσης με άλλους ακροαριστερούς, αλλά και με όλους τις αριστερές σκέψεις, πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε καινούριες θεσμικές αρχιτεκτονικές, να συζητάμε για έναν καινούριο τρόπο ώστε να σχεδιάσουμε καινούριες δομές όπου η ισχύς, η δύναμη που έχει ο λαός στα χέρια του θα μπορέσει να λάβει σάρκα και οστά, θα μπορέσει να εκπροσωπηθεί, θα μπορέσει να παρουσιαστεί, και θα μπορέσει ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο να ικανοποιήσουμε εμείς την κοινωνία μας, τους πολίτες μας, διαμέσου των κοινωνικών δικτύων, και να πούμε ότι ο νέο φιλελευθερισμός μας δίνει ακριβώς πάρα πολύ μεγάλες δυνατότητες, διότι εκείνοι κάθονται και ελέγχουν τα πάντα με δείκτες, και βέβαια λένε με ποιον τρόπο μπορείς να μπεις μέσα στα δίκτυα. Αλλά νομίζω όμως ότι πάρα πολλοί σύντροφοι και συντρόφισσες από την αριστερά λένε όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα, κάνετε λάθος. Και αυτό θα ήταν, ας πούμε, σαν να αρνιόμασταν την ύπαρξη του Γουτεμβέργιου, ή να πούμε ότι δεν μπορεί να υπάρχουν ραδιοφωνικοί και τηλεοπτικοί σταθμοί. Όχι, ουσιαστικά αυτό δεν είναι κάτι το οποίο εμείς αν δεν το κάνουμε θα το κάνει ο νεοφιλελευθερισμός. Άρα εμείς πρέπει να έχουμε άμεση πρόσβαση, εμείς πρέπει να δημιουργήσουμε ένα φόρουμ διεθνές των κομμάτων της αριστεράς, λαϊκά κόμματα, τα οποία να ενωθούν όλα μαζί, να δημιουργήσουν ένα φόρουμ. Και βέβαια ουσιαστικά η αριστερά της Ευρώπης, εγώ που είμαι περονίστρια, ούτε θέλω να σας πω πώς μας βλέπαν στην Ευρώπη εμάς τους περονιστές, και πώς βλέπανε επίσης ορισμένοι την Ευρώπη, την ευρωπαϊκή αριστερά. Αλλά υπάρχει ένας νέο φιλελευθερισμός με τον τρόπο που βλέπουν πώς είμαστε εμείς οι τα αριστερά κόμματα. Αυτό το οποίο θα πω είναι ότι επίσης υπάρχουν και τέτοιοι τρόποι να βλέπουμε τα πράγματα εδώ. Εμείς, για παράδειγμα, επί προεδρίας μου ξαναπήραμε την διαχείριση μιας ξένης πετρελαϊκής εταιρείας. Επίσης μπορέσαμε να ξαναπάρουμε στα χέρια μας τις αερολίνες Αρχεντίνας και την δημόσια επιχείρηση Ύδατος. Ουσιαστικά αυτές είχαν ιδιωτικοποιηθεί και τις επανακρατικοποιήσαμε. Άρα βεβαίως καταλαβαίνετε ότι σε κάτι τέτοιο τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν θα είναι πάρα πολύ θετικά σε κόμματα που έχουν τους δικούς μας προσανατολισμούς. Όμως, για να τελειώσω, θα πω ότι η σημερινή μας συνάντηση εδώ και αυτά τα οποία είπα σήμερα το πρωί και με τον κύριο Πρόεδρο της Βουλής και με τον κύριο Πρωθυπουργό, νομίζω, και θέλω να τελειώσω με αυτό, πιστεύω ότι σε μερικές μέρες θα πάω στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, διότι μου έκανε μεγάλη εντύπωση αυτό το οποίο εγώ βάφτισα σήμερα το πρωί, το ελληνικό θέμα. Το ονομάζω ελληνικό θέμα.
Greek question. Και ουσιαστικά σήμερα η Ελλάδα είναι η χώρα με την μεγαλύτερη βαρύτητα στο ΑΕΠ της όσον αφορά το χρέος. 187% του ΑΕΠ. Δηλαδή παραπάνω από όταν είχαμε εμείς όταν χρεοκοπήσαμε το 150%. Και δεν λέω ότι εμείς χρεοκοπήσαμε, άλλοι μας χρεοκόπησαν, γιατί και αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Αυτοί που μας οδήγησαν στην χρεοκοπία ήταν νεοφιλελεύθεροι. Ήταν ο νεοφιλελευθερισμός. Αυτοί ήταν οι οποίοι δημιούργησαν προβλήματα στη χώρα και στην οικονομία. Αλλά αυτοί που κληθήκαμε να διαχειριστούμε αυτή τη χρεοκοπία ήμασταν εμείς. Οι οποίοι προσπαθήσαμε να διευκολύνουμε, να βοηθήσουμε τα πράγματα και από πάνω δεχόμεθα και κριτική. Η σημερινή κυβέρνηση στη χώρα μου ουσιαστικά έχει δημιουργήσει ένα ακόμα μεγαλύτερο χρέος. Όταν εμείς τελειώσαμε την θητεία μας, όταν εγώ τελείωσα την θητεία μου, ουσιαστικά είχαμε ένα χρέος το οποίο δεν ήταν περισσότερο από το 9% του ΑΕΠ. Μέσα σε ένα χρόνο από τότε που ανέλαβε η καινούρια κυβέρνηση έχουν ένα χρέος που είναι πάνω από 50 δις δολαρίων. Δηλαδή περισσότερα από αυτά, από το χρέος που δημιούργησε η δικτατορία από το 76 στο 82 στην Αργεντινή. Άρα καταλαβαίνετε ότι και το εσωτερικό χρέος, το οποίο είναι αποτέλεσμα από αυτό το οποίο ονομάζουμε το οικονομικό ποδήλατο, δηλαδή ουσιαστικά είναι $1, είναι άτομα που έρχονται από το δολάριο από το εξωτερικό, δεν έχουν κανένα πρόβλημα να έρθουν με πάρα πολλά δολάρια από το εξωτερικό, αγοράζουν χρεόγραφα τα οποία ονομάζονται LEBAC, τα οποία εκδίδει η Κεντρική Τράπεζα της Αργεντινής, τα οποία ανανεώνονται κάθε 35 μέρες δίνοντας ένα 25%, και στο οποίο υπάρχει ένα 25% φόρος και το οποίο ανά 35 μέρες ανανεώνεται και μπορείτε και σε περίπτωση που υπάρξει οποιοσδήποτε κίνδυνος μπορούν να πάρουν 700 δις πέσος να τα μετατρέψουν, αυτό το λεβάκ που είπα, και τα οποία πάνω από τα 700 δις πέσος ουσιαστικά είναι το σύνολο της οικονομικής μας βάσης. Είναι τα χρήματα τα οποία κυκλοφορούν και βρίσκονται σε όλες τις τράπεζες της χώρας μου. Και ουσιαστικά αντιπροσωπεύει το οποίο αντιπροσωπεύει όλα τα χρήματα που βρίσκονται στην Κεντρική Τράπεζα της χώρας μου. Λοιπόν, αυτά τα φέρνουν τα φέρνουν σε δολάρια, τα μετατρέπουν σε πέσος και κάθε 35 μέρες ανανεώνονται. Αυτό λοιπόν αποτελεί μια έκρηξη όπως δημιουργήθηκε το 2001. Αυτό φοβάμαι ότι πρόκειται να ξανασυμβεί. Αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή και έλεγα στον Πρωθυπουργό κύριο Τσίπρα ότι αυτοί οι οποίοι δημιουργήσανε αυτό το χρέος δεν ήταν εσείς, ήταν οι νεοφιλελεύθεροι στην Ελλάδα. Και αυτό που μου έκανε ακόμα μεγαλύτερη εντύπωση, πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση μου έκανε, ήταν ότι αυτή η χώρα, η οποία όπως είπε ο Τσίπρας είναι μόνο το 2% του ΑΕΠ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ανοίγει τις αγκαλιές, ανοίγει τα σύνορα για τους πρόσφυγες από οποιαδήποτε χώρα και αν προέρχονται, από οποιαδήποτε χώρα του κόσμου. Όταν χθες επισκέφτηκα το κέντρο προσφύγων, την Ελεύθερη Δομή, και μπόρεσα να μιλήσω με άτομα από το Πακιστάν, από το Ιράκ, από την Αφρική, από το Αφγανιστάν, από τη Συρία, και έβλεπα, διότι πάντοτε υπάρχει ένα όνομα. Οι πρόσφυγες εδώ στην Κολομβία τους λέγαμε δεσπλασάδος, δηλαδή ήταν αυτοί οι οποίοι ξέφευγαν από τον πόλεμο ανάμεσα στην κυβέρνηση και τους ΦΑΡΚ και πήγαιναν στο Εκουαδόρ, στη Βενεζουέλα κλπ. Λοιπόν, τους λέγανε δεσπλασάδος. Σήμερα λοιπόν υπάρχουν άλλα ονόματα, όπως είναι πρόσφυγες, όπως είναι μετανάστες, αλλά ουσιαστικά είναι η ίδια ιστορία αυτών που είναι περιθωριοποιημένοι από τον κόσμο.
Και ουσιαστικά μακάρι να μπορούσαν να υπήρχαν αυτοί που δεν είναι πλέον στο περιθώριο ή αποπεριθωριοποιημένοι. Ουσιαστικά αυτοί οι οποίοι βγήκαν από το περιθώριο και εντάχθηκαν στην κοινωνία. Διότι ουσιαστικά όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι θύματα της κατάστασης που δημιουργεί περισσότερους φτωχούς και λιγότερους πλούσιους. Άρα λοιπόν θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να μπορέσουν θα πρέπει να τους εγγυηθούμε μια ζωή. Μια ζωή όχι σε ένα σύστημα όπου γίνονται ολοένα και περισσότερο φτωχοί και γίνονται ολοένα και περισσότερο οι φτωχοί φτωχότεροι και ολοένα και λιγότερο οι πλούσιοι πλουσιότεροι. Έτσι λοιπόν αυτές είναι οι ιδέες που πρέπει να τις δούμε με ανοιχτή σκέψη και θα πρέπει, όπως είπα, επίσης να ανακατηγοριοποιήσουμε, να ξανακατηγοριοποιήσουμε τις ιδέες της αριστεράς. Διότι σήμερα μίληκα και με τον πρόεδρο της Βουλής και έλεγα ότι αυτοί που είναι στην αριστερά πρέπει να καταλάβουν ότι πολύ συχνά μπορεί να υπάρχει ένα άτομο το οποίο μπορεί να προσεύχεται κάθε μέρα στο Θεό, να πιστεύει στη θρησκεία και να έχει τα ίδια συμφέροντα και να έχει επίσης τις ίδιες δοξασίες με άλλους. Ουσιαστικά αυτό που κάνουμε εμείς πρέπει και το κάνουμε είναι ουσιαστικά να ενώσουμε τους εργάτες, τους άνεργους, τους μικρούς εμπόρους, τους επιστήμονες, τους φοιτητές, τους συνδικαλιστές, τις γυναίκες και επίσης γυναίκες, αυτό είναι που είναι οι καινούριες πρωταγωνίστριες σε όλο τον κόσμο, παγκοσμίως. Και πρέπει να πω ότι οι γυναίκες έχουμε ένα πρόβλημα, εμείς οι ίδιες. Διότι αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να καταλάβουμε το 50% του πληθυσμού. Πρέπει να αισθάνεται σαν μια μειονότητα. Γιατί αν και είμαστε 50% οι γυναίκες, μερικές φορές αισθανόμαστε σαν να είμαστε μειονότητα, διότι το 50% των ανδρών είναι πιο μάτσο, είναι πιο ισχυροί. Όμως δεν είναι έτσι. Αυτό που λέμε εμείς σε εμάς τις ίδιες είναι, και πρέπει να το συζητάμε μεταξύ μας, ότι όχι, είμαστε ίσες. Και αυτό πρέπει να είναι επίσης ένα θέμα για σκέψη. Και επαναλαμβάνω, βρισκόμαστε σε μια πολύ δύσκολη στιγμή, περίπλοκη στιγμή με διάφορα ρεύματα που πάνε πιο μακριά από σκέψεις, που πάνε που υποφέρουν με πάρα πολύ πληθυσμό, με πάρα πολύ κόσμο. Και νομίζω ότι είναι ευθύνη δική μας, σαν πολιτικά κινήματα, λαϊκής βάσης, προοδευτικών, να δώσουμε μια νέα απάντηση σε νέα προβλήματα. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε με απαντήσεις που δημιουργήθηκαν στην Επανάσταση του 1789. Δεν μπορούμε με εκείνες απαντήσεις να απαντάμε στις σημερινές καταστάσεις και στη σημερινή πραγματικότητα. Πρέπει λοιπόν να ερμηνεύσουμε, να ξαναερμηνεύσουμε και να δώσουμε τις απαντήσεις στις νέες καταστάσεις, δημιουργώντας νέες ιδέες και για να μπορέσουμε να επιβληθούμε στις παλιές ιδέες, τις παλιές παντοτινές ιδέες που υπήρχαν και ουσιαστικά να μπορέσουμε να καταφέρουμε με αυτόν τον τρόπο ο λαός να έχει πρόσβαση σε όλους και να μην δίδεται αυτή η δυνατότητα πρόσβαση σε μια μικρή ομάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ σε όλους. Ελπίζω να έχουμε καινούριες σκέψεις από εδώ και στο εξής.